Θα δώσω την κουβέντα μας στο τραπέζι μας να καλημερίσουμε τον κύριο Τρίφων Αλεξιάδη, πρώην Υπουργό και Στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλους. Να είστε καλά, ο κύριος Νίκος Ανδρουλάκης, Ευρωβουλευτής Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Καλημέρα, καλημέρα κύριε Ανδρουλάκη. Ο κύριος Ιάσο Φωτήλας, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας και αναπληρωτής στο ΜΕΑΡΧΙΣ Υγείας. Καλημέρα και σε εσάς. Καλή σας μέρα. Εμένα πάντως με έπεισε. Η κυρία πριν με έπεισε καθόλου. Α, είστε ετοιμός για την κρέμα ή για την αλόε? Για όλα, για όλο, το πακέτο. Για όλο το πακέτο. Μια χαρά, τα παρακολουθείτε, τα ψάχνετε, οπότε είστε ενημερωμένος. Να απαντήσω στο φίλο μας που μας στέλνει μήνυμα σε σχέση με τη συζήτηση που κάναμε πριν με τον κύριο Καρέλα. Αντί να κάνουν ανάπτυξη, λέει, και να αυξήσουν το εισόδημα, επιδιώκουν να μας φτωχοποιήσουν όλους και εσείς δεν αντιδράτε, θα ζούσατε εσείς με 200 ευρώ το μήνα. Καλέ μου, κύριε Χρήσε. Όχι, δεν θα ζούσαμε 200 ευρώ το μήνα και νομίζω ότι κανένας δεν μπορεί να ζήσει με 200 ευρώ το μήνα. Και στόχος όλων των κυβερνήσεων θα έπρεπε να είναι να μην υπάρχει ανεργία και να μην υπάρχουν επιδοματικές πολιτικές. Στόχος δικός μου προηγουμένως με τον κύριο Καρέλα δεν ήταν να βάλω εναντίον του και να τον ψέξω για αυτά όλα που γίνονται, αλλά να κατατοπιστούμε και να κατατοπιστείτε για το τι θα δοθεί για όσους βρίσκονται σε ακραία φτώχεια. Το ξεκαθαρίζω για να είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, με αφορμή αυτό όμως, κύριε Αλεξιάδη, κύριε Υπουργέ, αντιλαμβάνεστε ότι ο κόσμος έχει φτάσει σε μια τέτοια κατάσταση ακραίας φτώχειας και περιμένει από εσάς τους πολιτικούς λύσεις και όχι επιδόματα. Για να σας ρωτήσω λοιπόν λίγο πιο συγκεκριμένα, είμαστε πάλι σε ένα σημείο. Μιλάμε για το χρέος, έγινε το Eurogroup, βγήκαν τα πρακτικά στη δημοσιότητα, ακούσαμε τον Πρωθυπουργό, περιμένουμε στις 15 Ιουνίου τώρα να δούμε τι θα γίνει. Θα ήθελα να μου πείτε αν περιμένετε κάτι να γίνει και πώς θα γυρίσει όλο αυτό. Ακριβώς αγωνιζόμαστε πάνω σε αυτό που είπατε, δηλαδή να βρούμε λύσεις για τον κόσμο. Διότι το να κάνουμε μια ανούσια συζήτηση Σαββάτο πρωί για το πώς φτάσαμε την κρίση, ποιος φταίει ή το τι έπρεπε να γίνει στο παρελθόν, είναι μια κουβέντα που θα κουράσει τον κόσμο και την έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές. Το θέμα είναι τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Τι κάνουμε. Από εδώ και πέρα λοιπόν η ελληνική κυβέρνηση προσπαθεί για τη βέλτιστη δυνατή λύση. Δεν αποδεχτήκαμε τη λύση που μας προτάθηκε την προηγούμενη φορά. Τη λύση Σόιμπλε λέτε. Τη λύση που μας προτάθηκε την προηγούμενη φορά. Ναι. Δεν την αποδεχθήκαμε διότι θεωρούσαμε ότι δεν είναι σύμφωνη με τα συμφέροντα της χώρας. Και αν αυτή από η λύση πέρα, είναι πάλι στο τραπέζι στις 15 Ιουνίου, τι θα κάνουμε? Να σας τελειώσω τη φράση. Από εκεί και πέρα είμαστε σε μια φάση διαπραγμάτευσης. Είμαστε σε μια φάση που προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατόν. Δεν έχει νόημα στη φάση διαπραγμάτευσης να ορίζεις εσύ τα όρια σου, να λες δηλαδή ότι εγώ θα κάνω αυτό αν ο άλλος κάνει εκείνο, διότι ακριβώς πας σε μια διαπραγμάτευση. Ούτε πας από την αρχή στη διαπραγμάτευση για να χάσεις, ούτε πας για να υποχωρήσεις ένα σημείο. Δύο σημεία. Συμφωνώ με όλα αυτά που λέτε. Σημείο πρώτο. Γιατί έπρεπε να θέσουμε το χρέος επιτακτικά τώρα, από τη στιγμή που στο μνημόνιο που υπεγράφει το 2015 μιλούσαμε για θέμα χρέους μετά το μνημόνιο, και αυτό μας τρίβει και ο Σόιμπλε τώρα, πρώτον. Και δεύτερον, εάν και εφόσον πάρουμε τώρα αυτή τη λύση που είναι στο τραπέζι, σε σχέση με την καθημερινότητα που συζητάμε, τι θα αλλάξει στον κόσμο? Διότι αν μέναμε στο πρόγραμμα του 2015, δεν έπρεπε να πάρουμε τα μέτρα που πήραμε τώρα. Ναι, άρα γιατί τα μέτρα, να σας πω, διότι έπρεπε να κλείσει αξιολόγηση και υπήρχε μία παράλογη απέτηση από το Δούνου του. Και γιατί δεν έκλε πέρυσι χωρίς να μπουν όλα κοιτάξτε, αυτά? Κοιτάξτε, αν πριν τελειώσω μία απάντηση. Όχι, για να είναι, καταλαβαίνετε, το ένα είναι εύλογο το ερώτημα. Έτσι δεν μπορεί να γίνει συζήτηση. Έτσι δεν μπορεί να γίνει συζήτηση. Εγώ δεν διακόπτω κανένα, παράκλεισα με αυτή την ερώτηση. Παρακαλώ, πείτε λοιπόν. Εάν λοιπόν εμείς κλείναμε την αξιολόγηση έτσι όπως μας το ζητούσαν, θα είχαμε προβλήματα. Εμείς λοιπόν είπαμε ότι κλείνουμε την αξιολόγηση με επιπλέον μέτρα, αλλά τα μέτρα αυτά θα είναι ουδέτερα, θα είναι συν 1%, μείον 1% για κάθε χρόνο, με προϋπόθεση ότι αμέσως μετά θα ξεκινήσει η συζήτηση για το χρέος. Και αυτό ακριβώς κάναμε, ξεκινάμε τη συζήτηση για το χρέος. Εμείς δεν θέλουμε τώρα ρύθμιση του χρέους, εμείς θέλουμε τώρα να υπάρχει δέσμευση για το τι θα γίνει τον Αύγουστο του 2018. Δεν ζητάμε μέτρα 2060, τώρα. Κύριε Υπουργέ. Μπορεί να ζητάνε ό,τι θέλουν. Αλλά και εμείς έχουμε αποδείξει το που παραλάβαμε μια κατάσταση. Μέχρι που είμαστε διατεθειμένοι εμείς να κάνουμε. Να τελειώσω μια φράση. Μα να τελειώσετε, αλλά βγαίνουν εύλογες απορίες. Να μην κάνουμε διάλογο, όχι μονολόγους. Συγγνώμη, διάλογος δεν είναι να σε διακόπτω εγώ πάνω στην ερώτηση. Διακόψτε με. Και παράκληση να μην διακόψετε τους επόμενους συνομιλητές, να τους αφήσετε να πούν την απάντησή τους. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το συγκεκριμένο, εμείς είχαμε θέσει ένα πλαίσιο του 2015 και το πλαίσιο αυτό έχει στόχο τον Αύγουστο του 2015 να βγούμε στις αγορές, να σταματήσει η επιτροπία. Βεβαίως και υπάρχουν προβλήματα σε αυτή την ιστορία, αλλά εδώ πρέπει να υπάρχει και μια σαφέστατη ειλικρινή στάση από τα υπόλοιπα κόμματα της Ελλάδος. Mm-hmm. Πρώτα απ' όλα, θεωρούν ότι η ευθύνη για τις εξελίξεις αυτές είναι στην πλευρά των σκληρών Ευρωπαίων, όπως λένε τόσοι πολιτικοί στην Ευρώπη και τόσα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και σε ό,τι αφορά για τα κόμματα που διεκδικούν να έρθουν στην εξουσία, εμείς έχουμε πει κάτι με σαφήνεια. Έχουμε πει ότι εάν δεν υπάρχει ρύθμιση για το χρέος, δεν θα εφαρμόσουμε
τα αρνητικά μέτρα. Είναι ξεκάθαρο. Η Νέα Δημοκρατία που δεν έρθει στην εξουσία θα τα εφαρμόσει. Για πάμε λοιπόν. Θα τη βλέπετε να γίνεται. Καταρχήν να πω στον κύριο Αλεξιάδη, επειδή είναι μόνο του έναντι όλων, ότι ξέρετε ότι κάθε φορά ο κυβερνητικό υπουργό ή στέλεχο ή βουλευτή είναι αυτό που δέχεται τα πειρά. Το ξέρετε αυτό. Δεν έχω κανένα πρόβλημα στα πολιτικά επιχειρήματα και χαίρομαι που δεν διακόψαν του συνομιλητέ στι απαντήσει του. Πραγματικά μου αρέσει. Τον κύριο Φωτήλα τον διάκοψα. Τον διακόψατε μια φορά είναι, έτσι. Ναι. Καλά, κάνετε, καλά κάνετε, κύριε Μαυραγκάνη. Να το λύσουμε λίγο. Μου κάνετε συστάσεις δημοσιογραφικές και τις δέχομαι καλοδεχούμενες. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι σε θέματα που έρχονται λέω εύλογα ως απορίες, καλό είναι να λαμβάνονται με τη μία οι απαντήσεις. Μέχρι να τελειώσετε. Νομίζω έχουμε πάει παρακάτω. Η απάντησή μου είναι πάρα πολύ σύντομη και είναι πολύ περιεκτική. Αλλά να πάμε στην ουσία της συζήτησης. Όχι, απλά ρωτήσατε κάτι. Εγώ η τελική μου εκτίμηση είναι ότι θα βρεθεί μια λύση για να πάρουμε τη δόση. Διότι κανείς δεν θέλει να οδηγήσει τα πράγματα στα άκρα. Για να τη δώσουμε πάλι πίσω. Εκτιμώ όμως ότι οι Γερμανοί την πραγματική αφήγηση των παραμετρικών αλλαγών, δηλαδή με στοιχεία, όχι τώρα δέσμευση, δεν μπορεί να δώσουν οπουδήποτε. Ναι. Να δώσουν μια θεωρητική, ας πούμε, δέσμευση ότι θα έχουμε μια λύση τύπου 12. Τις πραγματικές συνθήκες παραμετρικών αλλαγών για να έχουμε τα rollover στο χρέος, δηλαδή να πάνε παρακάτω οι πληρωμές, εκτιμώ ότι θα γίνουν μετά τις γερμανικές εκλογές. Γιατί? Διότι για να ψηφιστεί η λύση πρέπει να ψηφιστεί στα κοινοβούλια των χωρών. Άρα κανείς στην προεκλογική περίοδο της Γερμανία δεν θα κάνει το ελληνικό χρέος, αν θέλετε, καμπάνια μεταξύ αντιευρωπαϊκών κομμάτων ή συντηρητικών κομμάτων. Εκτιμώ λοιπόν ότι οποιαδήποτε πραγματική επίλυση με στοιχεία θα γίνει μετά τις γερμανικές εκλογές. Και να σας πω και κάτι άλλο, κύριε Αλεξιάδη, για να κλείσουμε. Εμένα, άποψή μου για το χρέος είναι ότι όλα τα κόμματα του Δημοκρατικού Τόξου πρέπει να έχουν εθνική στρατηγία το χρέος. Όλοι μας πρέπει να έχουμε ένα σχέδιο το χρέος, διότι όπως και στην διεκτική πολιτική συμβαίνει αυτό, πρέπει και στο θέμα του χρέους που είναι εθνικό θέμα να έχουμε μια στρατηγική. Επειδή η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή κάνει τον αγώνα που κάνει, βλέπετε εσείς και η Νέα Δημοκρατία ότι θα μπορούσατε, για να μην πάμε και στη λογική που λέει ο κύριος Αλεξιάδης, ότι κάνετε πείσματα, ότι θα μπορούσατε να κάτσετε οι Ευρωπαίοι Σοσιαλιστές, σε ένα τραπέζι και να στηρίξετε. Οι Ευρωπαίοι Σοσιαλιστές βγάλανε ανακοίνωση προχθές. Ναι, γνωστό είναι αυτό. Και είπανε ξεκάθαρα στηρίζουμε. Και δεν το έκανα για το ΣΥΡΙΖΑ. Το ίδιο έκανα και από Παπανδρέου και από τον άλλο κυβερνήσεων. Να απευθυνθεί επίσημη πρόσκληση στα κόμματα της αντιπολίτευσης να γίνει επιτέλους ένα εθνικό μέτωπο και να διεκδικηθεί το θέμα του χρέους από τους Ευρωπαίους. Το ντιλίνγκ και τι λέει για το θέμα του ελληνικού χρέους. Εμείς το έχουμε πει. Τι λέει το ντιλίνγκ και το θέμα για το θέμα του ελληνικού χρέους. Εμείς το έχουμε πει με σαφήνεια ότι βεβαίως και πρέπει να υπάρχει μια εθνική συνένεση και μια εθνική στρατηγική. Μια εθνική στρατηγική στα βασικά θέματα αυτά. Αλλά εδώ παρατηρούμε το εξής. Το είπα και πριν και δεν απαντήθηκε. Παρατηρούμε ότι είχαμε ένα Eurogroup, συζητηθήκαν κάποια πράγματα. Εμείς δεν αποδεχθήκαμε τις λύσεις που μας προτάθηκαν. Παρότι οδηγούσαν σε κάποια ρύθμιση του χρέους, δεν θεωρούσαμε ότι ήταν η κατάλληλη λύση για τη χώρα. Τι έγινε την επόμενη μέρα? Την επόμενη μέρα παρατηρούμε ευρωπαϊκά μέσα μαζικής ενημέρωσης εχθρικά προς το ΣΥΡΙΖΑ. Πολιτικούς που δεν ανήκουν στο δικό μας πολιτικό χώρο από την Ευρώπη. Πολιτικούς θεσμούς και μια σειρά από φωνές στην Ευρώπη. Να βγαίνουν, να καταγγέλνουν τη στάση του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών, ακόμα και το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών. Είπε για οικονομία βουντού το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών. Και στην Ελλάδα να υπάρχουν φωνές που δεν ταυτίζονται με τις αντίστοιχες ευρωπαϊκές φωνές, αλλά ταυτίζονται με τη λογική του Υπουργείου Οικονομικών της Γερμανίας και με τις κηρύξεις εκεί που υπάρχει. Εγώ, να μετά ρωτήσω ποια κάτι συνένεση μου λέτε να υπάρχει? Όχι, να σας ρωτήσω κάτι. Εδώ είναι θέμα το αν κάνουμε κάτι καλό για τη χώρα ή όχι. Όχι αν κάνουμε για το ΣΥΡΙΖΑ. Να ρωτήσω κάτι εγώ και θα απαντήσουμε μετά. Αργήσατε να το καταλάβετε βέβαια αυτό που λέτε. Κάνετε πολλά χρόνια το καταλάβετε. Αλλά εγώ θέλω να μου πείτε εμένα, εμείς η στάση μας, γιατί δεν θέλω να μας τσουβαλιάζετε όλους. Οι Ευρωπαίοι Σοσιαλιστές βγάλανε ανακοίνωση που στηρίζουν τις θέσεις της ελληνικής κυβέρνησης, όχι της σημερινής, και όλων για το χρέος. Άρα αυτά που λέτε δεν αφορούν εμάς. Να είστε ξεκάθαροι. Δεν θα πετάτε από εδώ και από εκεί μπηχτές. Ο κύριος Πιτέλα πήρε μια πολύ σωστή στάση. Αλλά ήθελα να ήμουν ευγενής. Πού ανήκω? Γιατί είπατε πριν για το ποιος έφερε το Δούνου του στην Ελλάδα. Ποιος το έφερε? Το ρόλο του κυρίου Παπανδρέου στο πώς ήρθε το Παπανδρέου έφερε το Δούνου του στην Ελλάδα. Εγώ το έφερα το Δούνου του στην Ελλάδα. Δηλαδή είχε τη δύναμη του Παπανδρέου να φέρει το Δούνου του στην Ευρώπη. Έχουν καταγραφεί αυτά ιστορικά. Αυτά δεν τα λέει ούτε η ακροδεξιά. Να μην τα ανοίξουμε όμως. Ακούστε, κύριε Αλεξιάδη, αυτά που λέτε δεν τα λέει ούτε η ακροδεξιά. Τώρα, το ποιος ταυτίζεται με ποιος έφερε το Δούνου του στην Ευρώπη, το έφερε η γερμανική κυβέρνηση. Αν είχε δύναμη Έλληνας πρωθυπουργός να φέρει. Κάντε λάθος, δεν τα θυμάστε κιόλας. Μόνοι μας είμαστε στην κυβέρνηση. Δεν τα θυμάστε κιόλας. Ήταν με τον Γιώργο Παπανδρέου το 10. Συνεργαστήκατε με τη Νέα Δημοκρατία. Εσείς συνεργαστήκατε με την απόφαση της Νέας Δημοκρατίας, του κύριο Καμένο. Καλά, τώρα άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Τι άλλα λόγια. Με την ακροδεξιά. Εσείς λέγατε το Πασόκ είναι δεξιό. Εσείς λέγατε το Πασόκ έγινε δεξιό. Συγκυβερνάτε με τον Καμένο τον ακροδεξιό και δεν τρέπεστε. Και συνεχίζετε το ίδιο παραμύθι. Γιατί λύνουμε θέματα τα οποία είχατε κουβαλήσει. Αγκαλιά με τον Καμένο. Όταν είστε τόσο αριστεροί.
αριστερές ευαισθησίες φτάνουν στα όρια της αγάπης και του έργου. Τα αριστερόμετρα χαλάσαν που είχαμε στην Κουμουνδούρου. Να μας φέρετε παρακαλώ ένα πολύ. Να μας φέρετε να μας στείλουμε από τους Ευρωπαίους Σοσιαλιστές. Να μας φέρετε με το κόμμα της τρομοκρατίας. Που απειλούν τον πυρήνα των δημοκρατικών από τον κύριο Αλεξιάδη και να ολοκληρώσουμε σε σχέση με αυτό που είπε. Παρακαλώ, παρακαλώ, πρέπει να ολοκληρώσουμε. Μισή κουβέντα, κύριε Αλεξιάδη. Λυπάμαι για την ποιότητα της κουβέντας και για τόσα ακουστήκανε, κυρία Μαυραγάνη, πραγματικά. Και για την παραπληροφόρηση για τον Ελληνική και για τα όσα ακουστήκανε για τον Πρωθυπουργό. Ωραία, συγχωρείτε. Θα μας καλέσετε ξανά. Λυπάμαι πάρα πολύ. Θα μπορέσουμε να μιλήσουμε, κύριε Μαυραγάνη. Θα μπορέσουμε να μιλήσουμε, κύριε Μαυραγάνη. Ακούτε για Αλεξιάδη. Έχετε πείτε ρε παιδί, σα παρακαλώ, παρακαλώ πολύ. Όταν ακούγονται αυτά για τον Πρωθυπουργό τη χώρα, θα γίνει είναι απαράδεκτα αυτά που λέμε εμείς. Έχετε μείνει στο παρελθόν. Ας έρθουμε στο σήμερα. Γιατί εσείς φέρατε τη χώρα εδώ. Δεν τη φέραμε εμείς τη χώρα εδώ. Και βγαίνετε τώρα και μας κουνάτε για το δάχτυλο. Ότι δόθηκε δυνατότητα σε όλους να πούνε τις απόψεις τους. Δεν θέλω να σε θυσκιά. Σε όλους δεν δόθηκε, κυρία Μαυραγάνη. Γιατί το λέτε, δεν μιλήσατε. Σε όλους δεν δόθηκε η συζήτηση. Όχι. Ούτε ο ίδιος χρόνος δόθηκε σε όλους, ούτε δόθηκε δυνατότητα να μιλήσουμε. Αλλά παίρνετε τις ευθύνες σας κι εσείς. Εγώ γιατί αυτό που θέλω να αυτό? Πω, ότι εμείς σαν κυβέρνηση κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να δώσουμε λύση στα προβλήματα της χώρας. Ακούσαμε τις στάσεις της αντιπολίτευσης. Λυπούμαστε πάρα πολύ. Ο κόσμος όμως τα κρίνει τελικά. Όλους μας κρίνει ο κόσμος. Αλλά εγώ και για να πάω μέσα στο διαφημιστικό διάλειμμα δεν αισθάνομαι ότι σας έχω αδηγήσει. Παρακαλώ. Πολύ ευχαρίστω. Δεν νομίζω ότι σας έχω αδηγήσει. Όποτε θέλετε. Με χρόνο και αντικειμενικότητα όσο θέλετε. Διότι επαγγελματίες στην προπαγάνδα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Παρακαλώ. Πάμε. Πάμε παρακαλώ πάρα πολύ. Ένα εξειδικευμένο.